Γεια σας, είμαι ο Τάσος, βλέπετε Μαμά Πεινάω και σήμερα θα φτιάξουμε εύκολα, γρήγορα και πολύ νόστιμα κοτόπουλο λεμονάτο με ριζάκι στην κατσαρόλα. Αν δεν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι, να κάνετε τώρα και να πατήσετε και το καμπανάκι για να βλέπετε κάθε βίντεο με το που βγαίνει ακριβώς. Ξεκινάμε με το ρύζι. Για αυτή τη συνταγή έχω διαλέξει ρύζι Καρολίνα. Το ρίχνουμε σε κατσαρολάκι με νερό και το αφήνουμε να βράσει. Παράλληλα, ζεσταίνουμε εξαιρετικό παρθένο ελαιόλαδο σε μεγάλη κατσαρόλα. Ρίχνουμε το κρεμμύδι και σοτάρουμε για 2 λεπτά μέχρι να γίνει διάφανο. Προσθέτουμε το ψιλοκομμένο σκόρδο και σοτάρουμε μέχρι να μαλακώσουν. Κόβουμε το κοτόπουλο σε μπουκές και το ρίχνουμε στην κατσαρόλα. Σοτάρουμε μέχρι να μαγειρευτεί καλά και να ροδίσει. Προσθέτουμε ψιλοκομμένη κόκκινη πιπεριά. Ανακατεύουμε και σοτάρουμε μέχρι να μαλακώσει η πιπεριά. Σβήνουμε με κόκκινο κρασί, το αφήνουμε να απορροφηθεί και να βγάλει τα αρώματά του. Τώρα ρίχνουμε λίγο φρέσκο θυμάρι. Αν θέλετε μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αποξηραμένο. Ανακατεύουμε. Έφτασε η ώρα για το ζεστό ζωμό κότας. Ρίχνουμε τόσο ώστε να καλύψει το φαγητό στην κατσαρόλα και άλλα το πιπερώνουμε. Προσθέτουμε το χυμό από ένα λεμόνι, προσέχοντας να μην ρίξουμε κουκούτσια και αφήνουμε να σιγοβράσει. Σειρά έχει το ρύζι το οποίο έχουμε βράσει και στραγγίξει. Το μεταφέρουμε στην κατσαρόλα με το κοτόπουλο. Θα δείτε ότι όλα τα υλικά θα δέσουν και τα αρώματα του φαγητού θα σας ξετρελάνουν. Αυτή είναι η υφή που θέλουμε να πετύχουμε. Σερβίρουμε το κοτόπουλο με το ρύζι ζεστό. Καλή μας όρεξη! Πραγματικά αυτό εδώ είναι το απόλυτο φαγητό της οικογένειας. Πεντανόστιμο, ένα υπέροχο πιάτο, πάρα πολύ εύκολα, το είδατε πως το φτιάξα, προσιτά πάρα πολύ, με απλά υλικά, καλής ποιότητας πάντα. Λοιπόν, επιτρέψτε μου να δοκιμάσω. Έχει χυλώσει, έχει γίνει όνειρο. Μέχρι το επόμενο βίντεο, μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή για να μην χάνετε καμία συνταγή σαν και αυτή εδώ. Ένα like σε αυτό το βίντεο και ένα comment από κάτω τι άλλο θέλετε να φτιάξω μόνο για εσάς. Πολλά φιλάκια. Bye.